Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα έχουμε το γενέθλιο λουλούδι του μήνα Φεβρουαρίου που δεν είναι άλλο από το πανσεδάκι. Όπως και στο βίντεο του Ιανουαρίου, σας δείχνω το πλεκτό κομμάτι του λουλουδιού και το υπόλοιπο που έχετε δει στην αρχή το έχω κεντήσει. Αν σας ενδιαφέρει να πάτε κατευθείαν να δείτε το λουλούδι, το πώς έπλεξα το λουλούδι, θα υπάρχουν κεφάλαια για να μπορείτε να πάτε κατευθείαν εκεί. Αν όμως θέλετε να δείτε και την εισαγωγή, να σας πω ότι στο κουτί περιγραφής θα σας έχω το link του βίντεο που είδα για να κάνω το κεντημένο κομμάτι του πανσέ. Το βίντεο το οποίο είδα φτιάχνει πανσεδάκι όλο με κέντημα, το οποίο είναι φανταστικό. Αν κεντάτε, είναι πανέμορφο, μπορείτε να το δοκιμάσετε να το φτιάξετε και έτσι. Αυτό που έχω να παρατηρήσω και που το σκέφτηκα αφού είχα κεντήσει και αφού είχα πλέξει το λουλούδι, είναι ότι ίσως θα ήταν καλύτερα να είχα χρησιμοποιήσει διπλή την κλωστή και στο κέντημα αλλά και στο πλέξιμο. Αν εσείς χρησιμοποιήσετε πιο χοντρό νήμα από αυτό που έχω χρησιμοποιήσει, εγώ σίγουρα θα βγει πιο γεμάτο το αποτέλεσμα και δεν θα φαίνονται τα κενά όπως φαίνονται σε μένα που είναι πιο λεπτό το νήμα μου. Τώρα, αν σας αρέσει το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram. Πάμε να ξεκινήσουμε να σας δείξω πώς έπλεξα το πανσεδάκι. Για να πλέξω το πανσεδάκι μου θα χρησιμοποιήσω 3 διαφορετικά χρώματα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι χρώμα θέλετε. Εγώ αυτό εδώ δεν το έχω μαζέψει ακόμα γιατί δεν το έχω βάλει εκεί που πρέπει. Και θα χρησιμοποιήσω το κίτρινο, το οποίο είναι το χρώμα 1534 από το Cotton Perlé, το Ecru και το 791 που είναι ένα μπλε μόβ, δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα, από τη Demisé. Χρησιμοποιώ αυτό το κίτρινο, ενώ έχω άλλο πιο έντονο που θα έκανε πολύ ωραία αντίθεση, γιατί το άλλο που έχω είναι λίγο πιο χοντρό και φοβάμαι ότι θα μου χαλάσει το αποτέλεσμα. Οπότε αν έχετε πιο έντονο κίτρινο και χρησιμοποιήσετε αντίστοιχα χρώματα, νομίζω ότι θα είναι πιο ωραία ιδέα να χρησιμοποιήσετε ένα έτσι λίγο πιο έντονο. Θα ξεκινήσω με αυτό, με το κίτρινο αυτό δηλαδή. Συγγνώμη τώρα για τη φασαρία. Θα ξετυλίξω εδώ για να κάνω ένα μαγικό κύκλο. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη, βάζω το ψαλιδάκι μου στην άκρη και ξεκινάω το μαγικό μου κύκλο. Λοιπόν, έχω πλέξει ένα άριχτο έτσι. Τραβάω λίγο εδώ, να μην είναι τόσο μεγάλο. Αν είναι πιο χοντρό το νήμα σας, σίγουρα θα είναι λίγο πιο βολικό από αυτό που κάνω εγώ τώρα. Εγώ χρησιμοποιώ αρκετά λεπτό νήμα και θα πλέξω μέσα στον κύκλο 6 άριχτα. 1, 2. Λοιπόν, τραβάω το νήμα μου, δεν τραβάω τέρμα πολύ, γιατί είναι αρκετά λεπτό όπως σας είπα το νήμα και θα χάσω λίγο αυτά που βλέπω. Οπότε πάω εδώ που είναι ο πρώτος μου πόντος. Εδώ βοηθάει αν έχετε κανένα τσιμπιδάκι. Το έχω δει που το βάζουν για να βρίσκουν τον πρώτο πόντο. Και θα πλέξω βουβό. Ωραία, και αυτή εδώ είναι η βάση μου. Τραβάω λιγάκι εδώ το νήμα μου. Κόβω. Και παίρνω το Ecru. Ανοίγω λίγο εδώ τώρα.
Δεν ασφαλίζω ακόμη τις κλωστές μου, τα τραβάω πολύ και έχω ήδη μία αλυσίδα και κάνω και μία δεύτερη αλυσίδα που έχω αλλάξει χρώμα. Αν χρησιμοποιήσετε το ίδιο χρώμα, απλώς κλείνετε με βουβό και κάνετε 2 αλυσίδες. Και τώρα, αφού έχω κάνει και τη δεύτερη αλυσίδα μου, στον ίδιο πόντο, εδώ δηλαδή, θα πλέξω άλλα 2 ποδαράκια. Μπαίνω στον επόμενο πόντο και πλέκω 3 ποδαράκια. Μπαίνω στον επόμενο πόντο και πλέκω 2 ποδαράκια. Κάνω μία αλυσίδα από 2 και μπαίνω εδώ πάλι στον ίδιο πόντο και κάνω βουβό. Και έτσι έχω τελειώσει με το πρώτο μου πέταλο. Ξαναλέω, δεν τραβάω ακόμη να ασφαλίσω και να ισιώσω τις κλωστές μου, γιατί θέλω να βλέπω, είναι αρκετά λεπτό το νήμα μου. Λοιπόν, πίσω εδώ να μπλέκει το πανσές μου και συνεχίζω μπαίνοντας στον επόμενο πόντο με βουβό. Κάνω μία αλυσίδα από 2, ξαναμπαίνω στον ίδιο πόντο και πλέκω 2 ποδαράκια. Μπαίνω στον επόμενο πόντο και πλέκω 2 ποδαράκια. Κάνω μία αλυσίδα από 2 και μπαίνω στον ίδιο πόντο και πλέκω βουβό. Μπαίνω στον επόμενο πόντο πάλι με βουβό. 1, 2, λυσίδα από 2, στον ίδιο πόντο 2 ποδαράκια. Μπαίνω στον επόμενο πόντο και κάνω 2 ποδαράκια. Μία αλυσίδα από 2 και μπαίνω εδώ στον ίδιο πόντο και πλέκω. Έχω κάνει αλυσίδα από 2, μπαίνω στον ίδιο πόντο και πλέκω βουβό. Ξαναλέω, δεν τραβάω ακόμη τις κλωστές μου για να μπορέσω να φτάσω εκεί που θέλω. Τώρα, εδώ γυρίζω από την πίσω πλευρά, κάνω μία αλυσίδα από 3, μπαίνω εδώ στην πρώτη μου αλυσίδα και πλέκω βουβό, μπαίνω στην επόμενη αλυσίδα που έχω πλέξει από το πέταλό μου και πλέκω βουβό και κάνω 1, 2, 3 και πλέκω πάλι βουβό. Αφήνω το βελονάκι μου και ήρθε η ώρα να ξαναλλάξω χρώμα. Παίρνω το μόβ, κόβω εδώ, και παίρνω το μόβ, τραβάω λιγάκι
και πηγαίνω στην αλυσίδα που έχω φτιάξει αυτή εδώ. Συγγνώμη τώρα, μισό λεπτό να σας δείξω. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η καλή μου πλευρά, όχι ανάποδα, σας τα έχω πει, συγγνώμη. Αυτή εδώ είναι η καλή μου πλευρά και όπως είμαι με το πόντο μου που έχω τραβήξει από εδώ με τη νέα μου κλωστή, κάνω μία αλυσίδα από 2 και κάνω μέσα ποδαράκια. Τα υπολογίζω γύρω στα 10, αλλά επειδή είναι λεπτό το νήμα μου, μπορώ να κάνω και παραπάνω, θα σας πω, θα τα μετρήσω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, και κάνω για να έχω ζυγό 15 και 1, 2, φουβώ και πάω στην άλλη αλυσίδα. Συγγνώμη τώρα, προσπαθώ να φαίνεται όσο το δυνατόν καλύτερα. Εδώ φαίνεται η άλλη μου αλυσίδα. Νάτι. Θα πλέξω και εδώ βουβό. Και αλυσίδα 1, 2 και συνεχίζω με 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2 και βουβό. Ωραία, αυτά είναι τα δύο πάνω πέταλα και τώρα πάω από κάτω. Εδώ τώρα δεν έχω κάνει αλυσίδα. Θα πλέξω εδώ ένα βουβό και κάνω μια αλυσίδα από 2. Στον ίδιο πόντο θα πλέξω ένα μισό ποδαράκι.
Θα πάω στον επόμενο πόντο και θα πλέξω πάλι από 2 μισά ποδαράκια. Έλα μου. Αυτά παθαίνεις άμα είναι λεπτή κλωστή. Τώρα εδώ θα πλέξω, γιατί έτσι μου αρέσει, αν θέλετε το συνεχίζετε εσείς κανονικά, πλέκω ένα βουβό και μπαίνω στο επόμενο και πλέκω πάλι ένα βουβό, αλυσίδα από 2. Και συνεχίζω με τα μισά ποδαράκια . Ειλικρινά θα ήθελα να χρησιμοποιούσα μεγαλύτερες, πιο χοντρές κλωστές για να φαίνεται το αποτέλεσμα διαφορετικό, αλλά όπως έχετε δει ο χώρος που έχω για να τα τοποθετήσω είναι περιορισμένος, οπότε χρησιμοποιώ αυτές τις πολύ λεπτούλες κλωστές από το Coton Perlé. Και τώρα, αφού έχω φτάσει εδώ, θα μπω εδώ πίσω, μισό λεπτό να βγάλω τις κλωστές όλες από τη μέση. Και θα μπω στην αλυσίδα πάλι που είχα κάνει για να κάνω το πίσω πέταλο. Λοιπόν, εδώ τώρα εννοείται ότι αν εσείς θέλετε θα αφήσετε μεγαλύτερο χώρο για την κλωστή, θα κόψετε λιγότερη κλωστή. Εγώ θα την αφήσω πιο μεγάλη, μήπως και χρειαστεί να κάνω καμιά τσαχπινιά όπως θα το ράψω εκεί που θέλω, οπότε θα αφήσω λίγο κλωστούλα, μπόλικη θα έλεγα, πριν κάνω το κλείσιμο. Εσείς εννοείται ότι ανάλογα με το που θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, κάνετε και το αντίστοιχο κόψιμο της κλωστής της τελευταίας. Όπως έχετε δει, έχω αφήσει το κομμάτι αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το πανσεδάκι μου. Αυτή την κλωστή εγώ σκέφτηκα, επειδή στον πανσέ καμιά φορά εδώ στη μέση είδατε έχει κάνει ένα χρωματισμό ανάλογα με το υπόλοιπο πέταλο, λίγο πιο σκούρο. Σκέφτηκα όπως όταν θα το ράψω, δεν ξέρω πώς θα μου βγει ακόμη, δεν το έχω δοκιμάσει παιδιά για να σας πω την αλήθεια. Σίγουρα θα μπορέσετε να το δείτε στο Instagram και πριν ξεκινήσει το βίντεο πώς θα είναι τελειωμένο εκεί που το έχω χρησιμοποιήσει. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε, αν σας άρεσε, να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram και πατήστε και το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ, τα λέμε την άλλη εβδομάδα.